bonjour, merci beaucoup pour cet honneur de venir ici au studio et être avec nous, Madame Mouchet, Madame la Consul Merci beaucoup pour votre invitation. Merci. Merci, c'est pas oui. Alors, on a 2 jours vraiment avec l'air et l'essence de la France ici à Thessalonique, en commençant par le prix Goncourt grec. Λέμε ότι έχουμε 2 μέρες γεμάτες με Γαλλία στη Θεσσαλονίκη, ξεκινώντας από το βραβείο Goncourt. Qu'est-ce que c'est ce prix Goncourt de la Grèce? Alors, exactement, en fait, tout le monde connaît en général, les gens connaissent le prix Goncourt, qui date de la fin du 19e siècle, qui est vraiment un prix de référence littéraire en France. Λοιπόν, όλος ο κόσμος γνωρίζει ότι υπάρχει το βραβείο Goncourt, το οποίο είναι από το τέλη του προηγούμενου αιώνα, του 18ου αιώνα, έχει συσταθεί στην Γαλλία. Ce qu'on organise en Grèce, ça s'appelle le choix Goncourt, le choix Goncourt de la Grèce. Και αυτό το οποίο έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα είναι η επιλογή για το βραβείο Goncourt της Ελλάδας. Alors, la Grèce est parmi une trentaine de pays qui organisent ce choix. Oui, depuis une trentaine d'années, ça a commencé en Pologne et puis petit à petit ça s'est étendu à différents pays. Et il existe en Grèce depuis 3 ans, depuis 2019, on l'organise à Thessalonique pour toute la Grèce. Λοιπόν, η Ελλάδα πλέον ανήκει σε μια ομάδα 30 περίπου χωρών, οι οποίες από το τέλος, από εκεί πέρα το 1989, από την Πολωνία, άρχισε να έχουν το δικό τους, να κάνουν τη δική τους επιλογή για το βραβείο αυτό, το Goncourt, το πάρα πολύ σημαντικό λογοτεχνικό βραβείο της Γαλλίας. Και η Ελλάδα το διοργανώνει η Θεσσαλονίκη το διοργανώνει για 3η χρονιά εδώ από την Θεσσαλονίκη. Alors, qu'est-ce qui se passe? Donc en fait, on a proposé à toutes les universités de Grèce, aux étudiants francophones, de participer. S'ils sont intéressés, ils forment un jury d'une dizaine de personnes. Ils lisent les 4 romans qui sont arrivés en tête du prix Goncourt. 4 romans, ils ont toute l'année pour lire ces romans, et à la fin de l'année, ils vont lire leur choix Goncourt, c'est-à-dire parmi les 4 romans, celui qu'ils ont préféré eux, qui est souvent différent du prix Goncourt. Λοιπόν, υπάρχουν 4 βιβλία τα οποία προτείνονται σε όλους τους φοιτητές, τους γαλλόφωνους και στα πανεπιστήμια της Ελλάδας. Είναι η διαδικασία η οποία ακολουθείται και σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Είναι 4 βραβεία τα οποία είναι τα τελικά, τα οποία θα κρίνει ούτως ή άλλως και το γαλλικό βραβείο Goncourt. Οι κατώτεροι όμως φοιτητές με τους καθηγητές τους έχουν τη δυνατότητα να διαβάσουν σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς τα 4 αυτά προτινόμενα βιβλία και από αυτά να κρίνουν το δικό τους, το οποίο ανάλογα με τη χώρα είναι πολλές φορές και διαφορετικό από αυτό το οποίο θα γίνει και θα επιλέξει το βραβείο Goncourt, το γαλλικό. Λοιπόν, alors, aujourd'hui, on a la phase terminale. Donc, juste pour préciser, en Grèce, on a des étudiants des départements de français, mais aussi d'autres départements. On a des étudiants qui sont en médecine, qui sont ingénieurs, mais qui parlent français et qui ont pris la peine de lire 4 romans qui en plus représentent la diversité puisque c'est la littérature francophone. C'est Haïti, c'est le Sénégal, la France, un autre écrivain né à Tunis. Vous voyez, c'est vraiment la diversité de la francophonie. Λοιπόν, και μιλάμε για την αυτή την ευχαίρεια που δίνει η Γαλλία και η Γαλλοφωνία με την ποικιλία της στην ουσία και είναι ειδικά στην Ελλάδα. Δεν είναι μόνο φοιτητές οι οποίοι σπουδάζουν γαλλική φιλολογία, είναι και φοιτητές οι οποίοι σπουδάζουν μηχανική, είναι και γιατροί, είναι γενικότερα άνθρωποι που γνωρίζουν καλά γαλλικά και μπήκαν στη διαδικασία αυτό το χρόνο να διαβάσουν 4 βιβλία, τα οποία όμως δεν είναι αποκλειστικά Γάλλων συγγραφέων, είναι από τη Σενεγάλη, είναι από την Αϊτή, είναι από άλλες περιοχές και Γάλλος, αυτός που έχει γράψει τα 4, αυτοί που έχουν γράψει τα 4 βιβλία και μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία να διαβάσουν. Είναι άνθρωποι που αγαπάνε τα γαλλικά, τη γαλλοφωνία στην ουσία και έτσι δίνεται και αυτή η ποικιλία που προσφέρει η γαλλοφωνία σε όλο τον κόσμο. Cet après-midi, de 17h à 19h, ils se retrouvent tous à l'Institut français de Thessalonique pour choisir leur choix Goncourt. La particularité cette année, c'est qu'on en a invité pour chaque jury un professeur et un membre du jury, un étudiant, à venir pour choisir leur lauréat. Λοιπόν, και σήμερα από τις 5 μέχρι τις 7 θα συγκεντρωθούν όλοι και οι ομάδες οι οποίες έχουν φτιάξει για να επιλεγεί και ένας φοιτητής από κάθε ομάδα και ένας καθηγητής και από τις 5 μέχρι τις 7 θα επιλεγεί το δικό μας, το ελληνικό βραβείο Goncourt για φέτος. Και après on a un voyage à... Alors voilà, à 19h, on saura
quel livre les étudiants grecs ont choisi, ont plébiscité. Et ensuite, ils ont préparé, ceux qui le souhaitaient, les étudiants parmi les 100 étudiants de toute la Grèce qui participent, ceux qui ont envie auront préparé une critique littéraire du livre qui va être choisi ce soir. Une critique écrite. Donc, ils disent pourquoi ils ont choisi ce roman. Et donc demain, on réunit un jury qui est complètement extérieur à l'Institut, évidemment, au choix de cours, qui va sélectionner la meilleure critique littéraire. Λοιπόν, επίσης, σήμερα στις 7 η ώρα, εκτός από το ότι θα ανακοινωθεί η ελληνική επιλογή, παράλληλα τα παιδιά αυτά, οι 100 αυτοί φοιτητές, όσοι βεβαίως θέλανε, έχουν γράψει μια λογοτεχνική κριτική για το βιβλίο το οποίο διάβασαν. Και αν από αυτά τα παιδιά έχουν δώσει τις κριτικές τους σε μια άλλη κριτική επιτροπή, η οποία αύριο το απόγευμα θα ανακοινώσει ποιος είναι αυτός ο φοιτητής που έγραψε την καλύτερη κριτική, λογοτεχνική κριτική για το βιβλίο το οποίο διάβασε. Και βεβαίως αυτή η επιτροπή, η οποία αποτελείται από ανθρώπους και εκτός του Ινστιτούτου, για ευνόητους λόγους, θα ανακοινώσει ποιος ήταν αυτός ο οποίος κέρδισε. Ceux qui va gagner avec la... Qu'est-ce qu'il y a? Seulement 4 pays qui sont choisis par l'Académie Goncourt pour participer à ce prix des jurés. Ça s'appelle le prix des étudiants jurés du choix Goncourt. Seulement 4 pays sélectionnés, donc la Grèce en fait partie. Et l'étudiant dont la critique sera sélectionnée sera invité à Paris par l'Académie Goncourt début novembre pour participer aux délibérations du prix Goncourt. Τι ωραία, θα πάει στο Παρίσι, γιατί αυτή η επιτροπή θα επιλέξει έναν από τους φοιτητές που θα καταφέρει με την καλύτερη λογοτεχνική κριτική, ο οποίος θα πάει στο Παρίσι και θα συμμετέχει στις διεργασίες που γίνονται ακριβώς από την Ακαδημία Goncourt και θα δει από κοντά το τι ακριβώς συμβαίνει. Τυχερός, ce sera selon l'étudiant ou avec le professeur. C'est juste l'étudiant. Μόνο ο φοιτητής θα πάει και βέβαια η χώρα μας είναι μία από τις 4 χώρες που έχουν αυτή τη δυνατότητα, να τα λέμε και αυτά, γιατί δεν είναι λίγο. Ça, avec le prix Goncourt. Mais on a aussi la fête nationale de la France, vraiment une fête vraiment importante, pas seulement pour la France, mais pour tout le monde. Oui, en fait, donc, en plus, alors en fait, ça permet de faire le lien entre les deux sujets. Demain soir, la fête nationale du 14 juillet, qui célèbre la Révolution française et l'hommage aux droits de l'homme et au refus des despotismes, qui a son sens dans le contexte actuel. Donc, demain, on annoncera justement les résultats du choix Goncourt et l'étudiant qui pourra participer au Goncourt. Et on a effectivement la réception du 14 juillet. Et on en profite, comme l'année dernière, on perpétue la tradition. Nous allons éclairer les parapluies sur la Nea Paralia et le bâtiment de l'Institut français, où se trouve l'Institut français, l'école française et le consulat général de France. En bleu, blanc, rouge, bien sûr. Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε αύριο να ενώσουμε και το Prix Goncourt και την γαλλική, την ημέρα της Γαλλίας, την ημέρα δηλαδή στην οποία πριτάνευσαν τα ανθρώπινα δικαιώματα και μπήκε τέλος στον δεσποτισμό. Θα καταφέρουμε λοιπόν αύριο να κάνουμε δύο πράγματα, και να ανακοινωθούν οι νικητές, το φοιτητής μάλλον που θα πάρει το ταξίδι. Παράλληλα όμως θα υπάρξει και η δεξίωση η οποία γίνεται για την καθιερωμένη δεξίωση από το προξενείο. Παράλληλα όμως θα φωτιστούν, θα φωτογραφηθούν και οι ομπρέλες, αλλά και το κτίριο του Γαλλικού Ινστιτούτου, του Γαλλικού Σχολείου και του Γαλλικού Προξενείου στα χρώματα βεβαίως της Γαλλίας, το μπλε, το άσπρο και το κόκκινο. Οπότε αύριο μην παραξενευτείτε άμα δείτε τις ομπρέλες να έχουν βαφτεί κόκκινο στα μπλε, στα λευκά και στα άσπρα. Είναι για προς τιμή της Γαλλίας. En 2022, mais aujourd'hui, les droits de l'homme sont toujours under pressure. Μιλάμε για τα ανθρώπινα δικαιώματα που είναι πάντοτε κάτω από πίεση. Qu'est-ce que signifie le 14 juillet aujourd'hui? Ρωτάμε την κυρία Μουσέ τι σημαίνει η 14η Ιουλίου τώρα. Comme je le disais tout à l'heure, lorsqu'on célèbre le 14 juillet, on rend hommage à la Révolution française, aux droits de l'homme et au refus de l'oppression. Donc on voit bien que dans le contexte actuel, dans le contexte évidemment ukrainien et de l'invasion russe, ça a tout son sens. Et puis de toute façon, en général, dans le monde,
le refus de l'oppression et la liberté pour les libertés fondamentales. Les droits humains ont toujours du sens, mais encore plus aujourd'hui. Άρα βλέπουμε σε αυτό το γενικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει στον κόσμο με τις καταπιέσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Όλα αυτά έχουν δώσει ένα καινούριο, μάλλον ξαναφέρουν στην επιφάνεια το πόσο σημαντικό είναι η προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η προστασία της η άρνηση να δεχθούν οποιαδήποτε πίεση εναντίον τους και όλα αυτά έχουν το δικό τους νόημα, ειδικά σε αυτή την περίπτωση. Alors, je crois qu'on a tout dit très très vite. Je vous remercie. Merci beaucoup. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μια πάρα πολύ, έπρεπε να τα πούμε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί η κυρία Μουσή, η κυρία Γενική Πρόξενος πρέπει να φύγει και να πάει άμεσα, γιατί είναι και η οικοδέσποινα τη νέας εκδήλωσης που θα γίνει για το ΝΑΤΟ, στο ΝΑΤΟ για την αυριανή 14η Ιουλίου. Οπότε την ευχαριστούμε για μία ακόμη φορά που ήταν μαζί μας, που μας έκανε την τιμή να έρθει εδώ στο στούντιο και να μιλήσει. Είχαμε ξαναφιλοξενήσει την κυρία Μουσέ μέσω Skype, αλλά σήμερα ήταν πολύ μεγάλη η δική μας η χαρά. Merci beaucoup. Merci. J'espère qu'on aura l'occasion de vous inviter ici encore une fois. Avec plaisir. Avec plaisir. Merci beaucoup. Pour parler un peu plus sans vitesse. Λοιπόν, και θα έχουμε δυνατότητα να την ξαναέχουμε την κυρία Μουσέ εδώ στο στούντιο, έτσι ώστε να μιλήσουμε με την άνεσή μας και χωρίς την πίεση των ημερών